Γεια σας φίλοι μου, σήμερα παίζουμε Minecraft. Σας έχω μια έπληξη. Θα μετακομίσω. Πάλι καλά. Επί σε αυτή τη σπηλιά δεν άντεχα. Άσο που δεν έβγαινα καθόλου έξω, έλεγα εκεί τα λόγια μου για να περάσει η ώρα. Τέλος πάντων. Άντε. Πού είναι, να, εδώ, ωραία. Θα μετακομίσω. Θα βγω έξω. Τι κάνω. Είναι μέρα ευτυχώς. Σκάλες που έκανα. Πού είναι. Τους φάνατες. Και εδώ θα κάνω κι άλλες. Κάνω ένα και ένα. Ωραία. Και ένα έξω. Να βγω. Τι είχε εδώ ρε. Μέσα εδώ μακάρι να έχει iron πάντως. Αυτή είναι τέτοια από το σπίτι μου μάλλον. Εγώ δεν είχα καλύψει με πέτρα. Έλα. Πάμε να φτιάξουμε το κάστρο. Το κάστρο θα είναι εδώ. Δεν μου φτάνει. Ένα creeper. Εδώ, που έχω χώρο. Δίπλα τη σπηλιά δηλαδή. Τι να μετακομίσω εδώ. Τέλος πάντων. Ωραία. Όπα, τι έκανα. Είναι ξύνα. Για να το κόψω το βίντεο και μου κάνει 40 λεπτά. Λέω να το κόψω το βίντεο. Για λίγο. Να είναι ψηλό, λέτε. Όχι τόσο, αλλά χρειάζομαι πάρα πολύ πέτρα. Εγώ λέω να είναι άλλα 2 μπλοκ. Κάστρο θα είναι. Τέλος πάντων. Όπα. Δεν πρέπει να κάνω ένα τουλάχιστον. Και εδώ έτσι. Ωραία, για να είναι κάστρο. Νυχτώνει. Δεν πειράζει, ενοχλεί όμως αυτό. Γιατί δεν πατιέται αυτό. Πρέπει να πέσω κάτω. Καλά, εντάξει. Πρέπει να πέσω κάτω, παιδιά. Έτσι, Να. Όπα. Εδώ. Τι έκανα λάθος. Τι έκανα λάθος τώρα εδώ. Τέλος πάντων. Τα λέμε σε λίγο. Ξαναγύρισα. Θα σας δείξω το κάστρο. Ωραία. Κοιμάμαι, όχι, είναι μέρα. Ξαναγύρισα, μου κόλλησε το κινητό και το κρεβάτι μου πάει. Τέλος πάντων, ξανά έφτιαξα ένα. Ας πάρω τους φούρνους. Συγγνώμη άμα ακούγονται. Τέλος πάντων. Μου κάνει πολύ βροχή και δεν ακούγουμε μάλλον. Θα πάρω το κρεβάτι. Και να φύγω, θα σας δείξω το κάστρο. Πάω και το γραφτέρι. Τι λέτε παιδιά.
μέρος. Ευτυχώς δεν βρέχει. Πάμε να το ανακαλύψουμε αυτό εκεί. Α, ναι, δεν σας έδειξε και αυτό εδώ. Που όποιοι το είδαν αναρωτιούνται. Εδώ θα είναι κάτι σπηλαίων, κάτι τέτοια. Ωραία. Να το κλείσω εδώ το βίντεο επειδή έκανα πάρα πολλά. Το συνεχίζουμε μετά το βίντεο. Γεια σας.